Των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, του αποστρέψει και διασκεδάσε πάσα λογική ενώσεων καθημών κινουμένην, και ρίσεστε ημάς της ευκειμένης δικαίας αυτού απειλής, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιτεώμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών, χωρίς ιδεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Άκουσον ημών ο Θεός, εις ότι ημών οι ευθύς πάνω των θωράτων της γης και των ενθαλάσσι μακράν, και ήλαιος γενουήμην δέσποτα επί τις αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και στην δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάση και το πνεύμα σου Θεοτόκε παρθένε και χαριτωμένη Μαρία ο Oh
Θεός ημών, ευλογήσας τους 5 άτους εν τη ερήμο και εξ αυτών 5.000 άνδρας χορτάσας. Αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σύντων των ίνων και το έλεον, και πλήττυνον αυτά εν της οίκης των προσφερόντων τα δωρατάφτα και εις τον κόσμον σου άπαντα. Και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον, ότι σύ ευλογών και αγιάζουν τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών, και σε την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό, και ζωοποιό σου πνεύμα την υγεία και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσια τον και σαν και δύνασαν, οι δέσμοι τούτες των Κύριων, που πελαγωτήσονται αντός αγαθός. Χρόνια πολλά και ευλογημένα σε όλους σας. Η Παναγία να μας σκεπάζει όλους, λίγο ταπεινά φέτος, μαζευτήκαμε λίγο σωρό, αλλά δεν πειράζει. Η Παναγία τα ανέχεται και αυτά. Ας τα ανεχθούμε και εμείς, εντάξει. Χρόνια πολλά και ευλογημένα και πολλά. Και μετά από εδώ θα πάμε στην εκκλησία, θα κάνουμε την απόλυση του Ισπερινού και θα παραλάβετε την Αρτοκλασία. Χρόνια πολλά και πάλι.